Η Microsoft ξαναγράφει τα Windows για να μετατρέψει τους υπολογιστές σε AI PC, με τα οποία οι χρήστες μπορούν να συνομιλούν. Καθώς η Microsoft αποχαιρετά τα Windows 10 και ετοιμάζεται να γιορτάσει τα 40 χρόνια του λειτουργικού της συστήματος, κοιτάζει μπροστά στο μέλλον των Windows. Αν και δεν είναι άμεση η ανακοίνωση για τα Windows 12, η Microsoft στοχεύει να μετατρέψει κάθε υπολογιστή με Windows 11 σε AI PC που ελέγχεται από το Copilot. Η Microsoft λανσάρει νέες δυνατότητες στα Windows που θα ενσωματώσουν λειτουργίες AI σε κανονικούς υπολογιστές με Windows 11, εξαλείφοντας την ανάγκη για τους καταναλωτές να αγοράσουν έναν ειδικό υπολογιστή Copilot Plus. Η κύρια αλλαγή είναι η προσδοκία ότι οι χρήστες θα θέλουν να επικοινωνούν με τους υπολογιστές τους, επιτρέποντας το Copilot να αναλαμβάνει ενέργειες εκ μέρους τους. Για να διευκολύνει αυτό, η Microsoft αξιοποιεί τις δυνατότητες Voice και Vision του Copilot, εισάγοντας μια νέα λέξη αφύπνισης, Hey Copilot, που κυκλοφορεί στους υπολογιστές με Windows 11. Ιστορικά, η Microsoft έχει προσπαθήσει να ενθαρρύνει τους χρήστες να χρησιμοποιούν φωνητικές λειτουργίες, όπως η Cortana στους υπολογιστές με Windows 10, και έχει ενσωματώσει διάφορες φωνητικές λειτουργίες για προσβασιμότητα τα τελευταία 40 χρόνια. Ο Mehdi πιστεύει ότι το AI θα οδηγήσει σε αλλαγή στη συμπεριφορά των χρηστών, καθιστώντας την ιδέα της ομιλίας σε έναν υπολογιστή πιο αποδεκτή. Ωστόσο, υπάρχουν αμφιβολίες για το αν οι περισσότεροι χρήστες θα αγκαλιάσουν την ιδέα να μιλούν στους υπολογιστές τους, παρά τα ωφέλη της για την προσβασιμότητα και εργασίες, όπως η βοήθεια εφαρμογών. Για να ελέγξει αποτελεσματικά το AI έναν υπολογιστή και να εκτελέσει ενέργειες εκ μέρους του χρήστη, πρέπει πρώτα να του δοθεί πρόσβαση για να δει τι εμφανίζεται στην οθόνη. Και αυτό είναι κάτι που ίσως δεν αρέσει σε πολλούς χρήστες.